κλάδο της κτηνοτροφίας. Διαθέτει μια νόμιμη κτηνοτροφική μονάδα του προβάτου στη γέφυρα Θεσσαλονίκης από το 2006, η οποία είναι οικονομικά βιώσιμη. Η ίδια υποστηρίζει ότι η εκτροφή προβάτων είναι κερδοφόρα επιχείρηση υπό συνθήκες και η εκτροφή των ζώων γίνεται με την εφαρμογή προγράμματος γενετικής βελτίωσης. Και το μυστικό, όπως μας λέει, είναι να εκτρέφεις πρόβατα και να μην τα εισαγάγεις από το εξωτερικό. Καλησπέρα σας.